Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε την ερασιτεχνική κατασκευή ενός εξαχνωτή οξαλικού οξέως. Είναι πολύ σημαντικός για τα πρώτα μας μελισσοκομικά βήματα. Τα υλικά για το θάλαμο καύσης. Θα τα κόψουμε και θα τα προσαρμόσουμε ανάλογα. Στη συνέχεια, η τάπα, η μούφα, η συστολή και το νίπελ. Πάνω στην τάπα θα τοποθετηθεί η μούφα. Πάνω στη μούφα θα τοποθετηθεί η συστολή και πάνω στη συστολή θα τοποθετηθεί το νίπελ. Όλα αυτά θα κολληθούν και θα αποτελέσουν τον θάλαμο καύσης του εξαχνωτή μας. Αυτό είναι το θαλαμάκι μας και στην τρύπα που ανοίξαμε θα προσαρμόσουμε το ακροφύσιο. Έτοιμος ο θάλαμος καύσης με το ακροφύσιο. Στο σπήρωμα θα τοποθετηθεί ο διακόπτης που βλέπετε, έτσι ώστε από εκεί να γίνεται η τροφοδότηση του οξαλικού οξέως. Τοποθετήσαμε το θάλαμο καύσης σε μία βάση. Στο κουτί υπάρχει μέσα ένας ψηφιακός ελεγκτής θερμοκρασίας, ο οποίος θα ζεστάνει το βαρελάκι, το οποίο βαρελάκι θα αγκαλιάσει το θάλαμο καύσης για να τον ζεστάνει. Τέλος, μπροστά στο ακροφύσιο προσαρμόσαμε μεταλλικό έλασμα, πάνω και κάτω, το οποίο θα αποτελέσει τη βάση στήριξης για την εισαγωγή του εξαχνωτή στη θύρα της κυψέλης. Ο εξαχνωτής έχει τοποθετηθεί στην είσοδο της κυψέλης χωρίς να χρειάζεται να τον κρατάμε με τα χέρια.